Θα πούμε για τη λα μινόρε πεντατονική. Ξεκινήσουμε από την ανοιχτή θέση. Θα παίξουμε πρώτα την πέμπτη χορδή ανοιχτά. Λα. Τρίτο τάστο στην ίδια χορδή. Ανοιχτή τη ρε, από κάτω. Δεύτερο τάστο μη. Ανοιχτή την τρίτη, σολ. Δεύτερο τάστο λα. Λα, ντο, ρε, μη, σολ, λα. Και θα συνεχίσουμε μετά στην επόμενη θέση. Λα. Δεύτερο τάστο στην τρίτη χορδή. Πρώτο τάστο στη δεύτερη χορδή. Ντο. Τρίτο τάστο ρε. Ανοιχτή τη μη. Τρίτο τάστο σολ. Πέμπτο τάστο λα. Λα, ντο, ρε, μη, σολ, λα. Έχουμε έτσι τις δύο πρώτες position για τη λα μινόρε πεντατονική.